Γεια σας και καλώς ήρθατε στο ένα περιποτιώδες podcast. Τώρα θα μου πείτε τι είναι αυτό, ποιος είσαι εσύ, τι κάνεις με τη ζωή σου. Το τελευταίο δεν θα το απαντήσω. Θα σας πω. Είμαι ο Νεκτάριος και αυτό το podcast αναφέρεται στους ήρωες του βιβλίου μου, που για όσους δεν το ξέρουν, έχω γράψει ένα βιβλίο το οποίο το έχω κάνει και mini series και το ανεβάζω τακτικά στο YouTube. Οπότε όσοι ξέρουν το κανάλι θα τα έχουν δει. Για όσους είστε καινούργιοι στην παρέα μας, μπορείτε να δείτε τα βίντεο στο κανάλι μου και θα χαρώ πολύ να μου πείτε πώς σας φάνηκαν. Τώρα, σε αυτό το podcast θα αναλύσω τους χαρακτήρες, τις σκέψεις, τα συναισθήματα και το πώς σκέφτονται οι ήρωες του βιβλίου μέσα από μια έτσι πιστεύω αρκετά έτσι κομική προσέγγιση. Λοιπόν, ας μην χάνουμε χρόνο και ας ξεκινήσουμε. Πρώτα έχουμε τον Ιβάν, γνωστό και ως Φίνιξ. Είναι ο πρωταγωνιστής της ιστορίας μας, ένας νέος 17 χρονών, ο οποίος ζει σε μια πόλη υπό τυραννικό καθεστώς και έχει βαρεθεί να βλέπει ανθρώπους να υποφέρουν. Έτσι, μια μέρα, βλέποντας στον δρόμο μια ανυπεράσπιστη κοπέλα που δέχεται επίθεση από έναν στρατιώτη, γιατί ως γνωστόν οι στρατιώτες κάνανε ό,τι θέλανε σε εκείνη την πόλη, αποφασίζει να τη σώσει και να το παίξει ήρωας. Βέβαια, τρώει το ξύλο της χρονιάς του και απογοητευμένος πάει σε ένα φίλο του που έχει ένα γκαράζ κοντά στο σπίτι του. Ο φίλος αυτός, τον οποίο τον έχω ονομάσει Τζο, βλέποντας το φίλο του λυπημένο, αποφασίζει να του δείξει ένα μυστικό. Γυρνώντας ένα κλειδί πάνω στον πάγκο, μια καταπακτή ανοίγει στο πάτωμα και του λέει: Έλα, ακολούθησέ με. Εκεί θα του δείξει μια σπηλιά, ένα λιμέρι θα λέγαμε, στο οποίο έχει κρεμασμένα όπλα, μια στολή σε μια προθήκη, υπολογιστές, γιγαντοοθόνες. Ο Ιβάν παραξενεύεται και ρωτάει: Καλά, τι είναι όλα αυτά? Και ο Τζο του εξηγεί ότι κάποτε ήταν ένας μυστικός πράκτορας, ο οποίος βοηθούσε αυτήν την πόλη. Βέβαια, έχει γεράσει και δεν μπορεί να το κάνει πια. Έτσι, αποφασίζει να δώσει τη σκητάλη στον φίλο μας τον Ιβάν, εξηγώντας του ότι πρέπει να γίνει ο ήρωας που θα σώσει αυτή την πόλη. Έτσι, μετά από μήνες εκπαίδευση, ο Ιβάν, οπλισμένος με ένα σπαθί και ένα μαστίγιο, σαν το Ζωρό θα λέγαμε, αποφασίζει να τα βάλει με αυτό το καθεστώς. Έτσι, μια μέρα στείνει καρτέρι σε ένα φορτηγό που μετέφερε τους φόρους του μήνα για να το κάνει ενέδρα. Ας εξηγήσουμε λίγο πίσω από αυτό τι κρύβεται. Δηλαδή, βλέπουμε την αντίσταση του ήρωα πάνω στα γεγονότα. Δηλαδή, βλέπουμε την αγανάκτηση του ήρωα και την θέλησή του να κάνει κάτι γι' αυτό. Και γι' αυτό λοιπόν γίνεται ένας ήρωας, ένας vigilante θα λέγαμε, ο οποίος έχει σκοπό να σταματήσει αυτό το τυραννικό καθεστώς. Θα μου πείτε τι μπορεί να κάνει ένας μόνος του. Ναι, έχετε δίκιο. Αλλά έβαλε το λιθαράκι για να γίνει μια ομάδα ηρώων που αργότερα θα σώσει την πόλη από το τυραννικό καθεστώς. Οπότε συνεχίζουμε. Στη συνέχεια της ιστορίας, αφού πετυχαίνει την ενέδρα και εξουδετερώνει τους ληστές, γυρίζει τους φόρους πίσω στους ανθρώπους, με τη βοήθεια του Τζο φυσικά. Τώρα, στη ζωή του ήρωα, ο ήρωας στο σχολείο γνωρίζει την κοπέλα που δέχτηκε την επίθεση. Τον ευχαριστεί για τη βοήθειά του και γνωρίζονται. Τη λένε Artemis. Θα αναφερθούμε σε αυτή σε λίγο. Έτσι προχωράει η ιστορία μας. Τώρα, ας δούμε λίγο τι κρύβεται πίσω από τον ήρωα. Βλέπουμε ότι είναι θαραλέος και ότι δεν φοβάται να βάλει τη ζωή του σε κίνδυνο για να σώσει την πόλη του. Βέβαια, έχουμε και το ότι είναι αθλητικός και έτσι μπορεί να υποστηρίξει το προφίλ του ήρωα. Είναι σκεφτικός, αλλά θαραλέος. Τώρα, ας προχωρήσουμε στην Άρτεμις, την οποία ανέφερα, η οποία μεταγενέστερα θα γίνει και αυτή η ηρωίδα, αλλά spoiler alert. Αυτή είναι μια καλή καλοσυνάτη κοπέλα, η οποία με τον καιρό γνωρίζεται με τον πρωταγωνιστή μας τον Ιβάν και γίνεται συμπρωταγωνίστρια. Ας κοιτάξουμε λίγο πιο μέσα. Είναι στοργική και θέλει να βοηθάει και η αγάπη της για τον κόσμο την προωθεί να γίνει και αυτή η ηρωίδα. Συν ότι η μητέρα της ήταν δασκάλα πολεμικών τεχνών, οπότε έχει ένα προφίλ που υποστηρίζει την ηρωίδα. Πιο μετά στην ιστορία βλέπουμε ότι ο δικτάτορας της ιστορίας, ο Ανδρεόπουλος, τώρα προφανώς τα ονόματα είναι τυχαία, έτσι η φαντασία μου τα έφτιαξε, προσλαμβάνει έναν εκτελεστή για να αντιμετωπίσει τη νέα απειλή, γνωστό και ως Phoenix. Αυτή η εκτελέστρια, γιατί είναι κοπέλα, θα την γνωρίσουμε ως Αφροδίτη, η οποία θα μας την παρουσιάσει στην αρχή η ιστορία ως μια νέα γειτόνισσα που πηγαίνει στη γειτονιά του Ιβάν, αλλά μετά θα μάθουμε μέσα από γεγονότα ότι είναι η φημισμένη Κόμπρα, δηλαδή η εκτελέστρια που θα σκότωνε τον Φίνιξ. Μέσα από μια σειρά γεγονότων,
η Κόμπρα αλλάζει στρατόπεδο και κάνει join την ομάδα του Φίνικα. Βλέπουμε ότι είναι αποφασιστική, δυνατή, βέβαια όμως ψυχρή. Βέβαια με την πάροδο του χρόνου βλέπουμε ότι αυτό αλλάζει και γίνεται και αυτή μια στοργική και καλή φίλη. Βέβαια προφανώς υπάρχει εδώ self-improve, αυτοβελτίωση, αλλά αυτό το βλέπουμε στη συνέχεια της ιστορίας. Τώρα, μέσα στην ιστορία υπάρχει ένας χαρακτήρας, ο οποίος είναι ο εγγονός του Τζο, του προαναφερόντος μυστικού πράκτορα, ο οποίος βοηθάει τον Φίνικα, δηλαδή τον Ιβάν, με technical support, δηλαδή είναι ο τυπάς ο γκατζετάκιας που είναι πίσω από την οθόνη, που κοιτάει τους χάρτες, που του λέει να προσέχει, που του φτιάχνει τα γκατζετάκια του, γιατί θα δούμε μέσα στην ιστορία ότι ο ήρωας εξελίσσει τα όπλα του, με ένα σπαθί το οποίο μπαίνει μέσα στο μανίκι του, με ένα μαστίγιο το οποίο βγαίνει από ένα βραχιόλι, με μια σπίδα η οποία φτιάχνει ένα μαγνητικό πεδίο γύρω από τον ήρωα. Εντάξει, μιλάμε για πολύ γκατζετοφάση. Ναι, τώρα να δούμε λίγο τι κρύβεται πίσω από αυτήν την ιστορία. Εγώ προσωπικά ως συγγραφέας ήθελα να δώσω στον κόσμο να καταλάβει ότι μπορούμε και πρέπει να αντιστοιχόμαστε σε καταστάσεις που δεν μας αρέσουν. Έτσι χρησιμοποίησα το βιβλίο μου ως αφορμή για να δείξω στον κόσμο ότι πρέπει να αντιστέκεται. Και δεν μιλάω μόνο για τον κορονοϊό, ας πούμε, που μας επιβάλαν πολλά πράγματα. Μιλάω και για τη σχέση δύο ανθρώπων, το εργασιακό περιβάλλον. Δηλαδή ήθελα να περάσω το μήνυμα ότι κοίταξε να δεις, αν κάτι δεν σ' αρέσει πρέπει να το αλλάξεις. Υπάρχει μια παροιμία που λέει αποδέξου ότι δεν μπορείς να αλλάξεις και άλλαξε ότι δεν μπορείς να αποδεκτείς. Θα το αφήσω λίγο να πέσει και μετά από αυτό θα συνεχίσω λέγοντας ότι προσπαθώ μέσα από αυτή την ιστορία να δείξω στον κόσμο ότι ακόμα και ένας απλός άνθρωπος όπως ο Ιβάν, ας πούμε, μπορεί να γίνει ένας ήρωας. Και εντάξει, δεν σας λέω να βάλετε μάσκες και να βγείτε στους δρόμους, αλλά προσπαθώ να δείξω ότι ακόμα και ο καθένας από εμάς μπορεί να γίνει ένας ήρωας. Και υπάρχουν πολλοί τρόποι να είσαι ήρωας. Μπορεί να βοηθήσει μια γιαγιούλα να περάσει τον δρόμο. Μπορεί να δώσει τη θέση του σε μια έγκυο, στο λεωφορείο. Μπορεί να κουβαλήσει τα ψώνια ενός παππού που γυρνάει από το σούπερ μάρκετ. Δεν είναι ανάγκη να παλεύεις και να ματώνεις για να είσαι ήρωας. Ήρωες, ας πούμε, υπάρχουν και στα νοσοκομεία. Υπάρχουν εθελοντές οι οποίοι περνάνε μέρες και ώρες στα νοσοκομεία βοηθώντας τους ασθενείς χωρίς να παίρνουν λεφτά. Αυτοί κι αν είναι ήρωες, έτσι. Ναι. Ελπίζω να σας άρεσε το podcast. Για λόγους δοκιμής θα είναι σύντομο. Προσπαθώ έτσι να δω αν αρέσει αυτό στον κόσμο. Ελπίζω να άρεσε και να είναι ενδιαφέρον. Θα προσπαθήσω να το κάνω όσο ενδιαφέρον μπορώ. Τώρα, να σας μιλήσω λίγο για μένα. Εγώ είμαι γραφίστας. Έχω σπουδάσει γραφιστική και ασχολούμαι με το video editing. Και επειδή μου αρέσει να ζωγραφίζω, φτιάχνω και κόμικ. Οπότε θα δείτε μέσα στο κανάλι μου ότι μπορείτε να δείτε την ιστορία που σας αφηγούμε σε κόμικ το οποίο έχει λίγα ειδικά εφέ και μουσική και λόγια. Γενικά μπορείτε να το δείτε και μπορεί να σας αρέσει, μπορεί να σας αρέσει. Η ζωή είναι ένα ρίσκο. Ναι. Ναι, λοιπόν. Αυτό ήταν για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα με βοηθήσετε να κάνετε μια εγγραφή και ένα like στο βίντεο. Να πατήσετε το καμπανάκι να βλέπετε νέα βίντεο. Γιατί προσεχώς θα έρθουν και άλλα podcast και άλλα επεισόδια. Χαμός θα γίνει. Μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram, Phoenix Never Dies. Εκεί θα ανεβάζω έτσι φωτογραφιούλες των ηρώων, σκιτσάκια. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να περάσετε καλά. Εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία. Καλή συνέχεια.